περίπου την ίδια άποψη. Λοιπόν, η κυρία Ζάγκα, πρόεδρος των Βενζινοπολών Αττικής, νομίζω είναι το πιο κατάλληλο πρόσωπο να μας πει τι έγινε με το πετρέλαιο θέρμανσης τελικά. Υπάρχουν όλα αυτά τα ελλείμματα, δεν πήγε ο κόσμος να αγοράσει, τι το κάνατε το πετρέλαιο θέρμανσης, πήρατε και τι γίνεται από εκεί και πέρα με τις τιμές γενικότερα. Είναι Ιανουάριος του 2013. Τα είπα όλα μαζεμένα γιατί έχετε πολλά να πείτε, βεβαίως. Είμαι βέβαιος. Καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ εσάς, το κανάλι, την εκπομπή σας για την ευκαιρία που μας δίνετε στους πρατηριούχους να θέσουμε ένα θέμα τόσο σημαντικό όσο είναι τα καύσιμα. Το πετρέλαιο θέρμανσης το έχει αυξήσει πάρα πολύ η κυβέρνηση με τη δικαιολογία ότι έτσι θα έχουμε πάταξη του λαθρεμπορίου. Με την αύξηση την οποία έχει επιβάλει σχεδόν 35% από την περσινή τιμή, έχουμε μείωση 75 έως 80% στις πωλήσεις μας στο πετρέλαιο θέρμανσης την περίοδο 15 Δεκάτου του 12 έως 30 Δεκάτου του 12 σε αντιστοιχεία με το περσινό διάστημα του 11. Ο κόσμος δεν αγοράζει πετρέλαιο, έχει γίνει είδος πολυτελείας πλέον το πετρέλαιο θέρμανσης. Έχουμε σαν συνέπεια ότι αυτή τη στιγμή το κράτος χάνει πάρα πολλά χρήματα, έχουμε διαφυγόντα κέρδη διότι έχουμε αύξηση της φοροδιαφυγής, έχουμε καύση στις σόμπες, στα τζάκια, γιατί ο κόσμος πρέπει να ζεσταθεί με ακατάλληλα υλικά που έχουν σαν αποτέλεσμα να έχουμε επιβάρηση της ατμόσφαιρας έξω με επίπτωση στην υγεία των ανθρώπων. Έχουμε οικολογική καταστροφή. Το οποίο τους το είπαμε των ανθρώπων μετά την αύξηση των τιμών του πετρελαίου και την απόφασή τους να μην πάρουν πετρέλαιο. Βεβαίως, κύριε Κωνσταντάρα. Το είπαμε μετά, δηλαδή είναι... Ναι, πρέπει να ζεσταθεί ο κόσμος. Ο κόσμος πρέπει να ζεσταθεί. Υπάρχουν χιλιάδες... Ό,τι βρει θα κάψει. Βεβαίως, συμπολίτες μας, οι οποίοι είναι άρρωστοι, γέροντες, παιδιά που υποφέρουν τις κρύες νύχτες από το ψύχος μέσα στο σπίτι. Τα σχολεία έχουν πρόβλημα, τα νοσοκομεία έχουν πρόβλημα, οι παιδικοί σταθμοί. Τι θα γίνει αυτό το θέμα? Ο στόχος τον οποίο έθεσε η κυβέρνηση να μειωθεί η φοροδιαφυγή δεν το πέτυχε. Έχουμε αύξηση των εισαγόμενων καυσίμων από τα σύνορα. Ξέρουν όλοι ποιο βιτίο κινείται και μόνο το σύστημα δεν το ξέρει. Έχουμε αύξηση της διακίνησης του ναυτιλιακού πετρελαίου, το οποίο όχι μόνο δεν αποχρωματίζεται, βγαίνει κατευθείαν στην αγορά ελεύθερα στα πρατήρια και οι λαθρέμποροι χτυπάνε τις πόρτες των μαγαζιών και ζητάνε προκλητικά να αγοράσουν σε καλή τιμή το καύσιμο αυτό. Κλείνουν τα μαγαζιά μας. Αντιλαμβάνεστε ότι οι καταγγελίες που κάνετε αυτές είναι... Βεβαίως, είναι υπεύθυνες. Είναι πολύ σοβαρές. Βεβαίως, είναι υπεύθυνες. Αυτή τη στιγμή πεθαίνει ο κλάδος. Θα ήθελα να ελπίσω ότι σας ακούνε. Μακάρι, από μακάρι. Εκεί, το εύχομαι, το ελπίζω. Ακούνε, να κάνετε όλες τις ενέργειες. Αυτά είναι καταγγελίες. Βεβαίως, είναι καταγγελίες. Θέλω το σχόλιο του κ. Ξανθακόπουλου. Ποιος δεν βάζάει τα λόγια του. Βεβαίως, να ολοκληρώσω. Μισό λεπτό. Η Ομοσπονδία Βενζινοπολών και η ΕΒΝ εδώ και χρόνια έχει ζητήσει από την κυβέρνηση να μπουν τα συστήματα εισρώων νεκρών σε όλα τα στάδια. Δηλαδή, να ξεκινήσει από τα δηληστήρια, το βιτιοφόρο και να φτάσει τέλος μετά στο πρατήριο. Έτσι δεν θα χάνουμε ούτε μισό λίτρο βενζίνης, ούτε να μπει ούτε να βγει. Όμως αυτή τη στιγμή υπάρχει μια δυσκολία. Όταν το είχαμε θέσει το θέμα, η κυβέρνηση είχε πει βεβαίως θα γίνει χρηματοδότηση από τα κονδύλια του ΕΣΠΑ. Και θα βάζαμε και ένα ποσό εμείς, το οποίο θα φερείται από τη φορολογία μας. Τώρα το παίρνει πίσω η κυβέρνηση και λέει χρήματα δεν υπάρχουν. Όμως αυτή τη στιγμή το θέτω το θέμα κατευθείαν στην κυβέρνηση. Εάν θα χρηματοδοτήσετε τα πρατήριά μας, θα τα πάρετε πάρα πολύ γρήγορα τα χρήματα. Θα κάνετε απόσβεση από όλα τα διαφυγόντα κέρδη που έχετε. Αυτή τη στιγμή πεθαίνει ο χώρος ο δικός μας. Κύριε Ζάγκα, το λέτε αυτό στον κύριο Στουρναρά? Το λέω σε όλους τους υπεύθυνους. Το λέω στον κύριο Χατζηδάκη, τον Κωστίτο Χατζηδάκη. Έτσι όπως τον έχετε δει, τον κύριο Στουρνάρα να μιλάει, πιστεύετε και είναι ο Υπουργός. Θα καταδεχθεί καν να ακούσει αυτό το οποίο του λέτε και να πάρει και σύσταση από εσάς? Συγγνώμη δηλαδή. Εγώ σαν πρόεδρος, ακούστε με κύριε Κωνσταντάρα, σαν πρόεδρος της ΕΒΝΑ, που αυτή τη στιγμή η δικιά μου η φωνή εκπροσωπεί πάρα πολλούς πρατηριούχους. Εκπροσωπώ το υγιές κομμάτι των πρατηριούχων. Έχουμε ξεκαθαρίσει τη θέση μας, δεν έχουμε κάμια σχέση με τα λαμόγια. Όταν ένα μαγαζί
κλίνη ενός υγιούς πρατηριούχου, το παίρνουν τα λαμόγια. Γιατί το παίρνουν? Γιατί αυτοί έχουν το χρήμα. Γιατί αυτοί ξεπλένουν χρήμα. Και εδώ είναι και οι ευθύνες των πολυεθνικών, των πετρελοειδών. Να μην δίνουν τα μαγαζιά σε αυτούς τους ανθρώπους. Θα σας κάνω μία ερώτηση. Κοιτάξτε, η λέξη λαμογιά, κυρία Ζάγκα, όπως ξέρετε, έχει πολλούς συνυπεύθυνους. Βεβαίως. Και πολλά συνεταιράκια. Δεν λέω τίποτα, δεν κατηγορώ κανέναν, δεν είμαι σε θέση να γνωρίζω, αλλά αυτό ακριβώς σημαίνει η λαμογιά. Γιατί υπάρχει γενικά μία συνέργεια στην εξαπάτηση. Βεβαίως. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πολλά μαγαζιά τα οποία πουλάνε δήθεν φθηνή βενζίνη, φθηνό πετρέλαιο. Πείτε μου σας παρακαλώ, πώς αυτοί πολλούν στην τιμή που εγώ αγοράζω. Όταν ένα μαγαζί από αυτά έχει ένα ενοίκιο, παραδείγματος χάρη, 6.000 ευρώ το μήνα, έχει υπαλλήλους να πληρώσει και το πουλάει τόσο χαμηλά που δεν ξέρω τι περιθώριο του αφήνει, δεν είναι επόμενο ότι κάτι παίζει από πίσω. Αυτή τη στιγμή αδικείται ο καταναλωτής, γιατί τον κατακλέβουν. Το λέω επώνυμα αυτό. Υπάρχει το παράνομο, το εισαγόμενο καύσιμο. Υπάρχει το ναυτιλιακό καύσιμο. Υπάρχουν... Αδικείται, επαναλαμβάνω τη φράση αυτή, γιατί πρέπει να τη συγκρατούμε. Βεβαίως. Αδικείται ο καταναλωτής, λέει η κυρία Ζάγκα, η πρόεδρος των πρατηριούχων, ακριβώς, διότι τον κατακλέβουν. Και συγχρόνως, τα λαμόγια που λιμένονται το χώρο των καυσίμων. Και συγχρόνως αδικείται και κατακλέβεται το υγιές κομμάτι των πρατηριούχων. Κάθε φορά που ένας καταναλωτής αδικείται, τον κλέβει ένας πρατηριούχος, λαμόγιος εισαγωγικά, κλέβει και εμένα το σωστό κομμάτι. Θα ήθελα λοιπόν εδώ να σας πω ότι υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να σας κλέψουν, αγαπητοί μου φίλοι. Όταν πηγαίνετε σε ένα πρατήριο, μπορεί να έχει πειραγμένες αντλίες, μπορεί να έχει παράνομο καύσιμο. Δεν μπορεί όμως αυτό να δεν το ξέρει ο καταναλωτής. Δεν το ξέρει και ούτε μπορεί να το ελέγξει. Δεν πρέπει όμως να ενημερωθεί, κύριε Κωνσταντάρα. Το έχουμε ξανακάνει. Αυτή τη δουλειά κάνουμε. Θα την κάνουμε συνέχεια. Μήπως κάποια τη στιγμή το καταλάβει και πάρει την ευθύνη του και ο καταναλωτής. Και την πάρει και την ευθύνη του. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω. Συμφωνώ. Και κάτι πάνω σε αυτό το πράγμα. Ένα λεπτό. Πιάνουν πειραγμένες αντλίες. Μαγαζιά που πουλάνε νοθευμένα καύσιμα. Ποια είναι η ποινή τους? 6 μήνες. Πείτε μου, είναι ποινή 6 μήνες να του πάρει την άδεια? Και θα σας πω και το εξής περιστατικό, το οποίο το ξέρω. Πιάσανε το ΣΔΟΕ ένα μαγαζί το οποίο είχε πειραγμένες αντλίες, το κλείσανε. Το βράδυ λοιπόν πήγε η εταιρεία και κατέβασε τα σήματα για μην υπάρχει δυσφήμιση στο όνομά της και βάλανε ΑΠ, ελεύθερο πρατήριο. Περνάνε 6 μήνες. Μόλις περνάνε 6 μήνες, ξανά η φίρμα της. Ξαναβάζουν τη φίρμα. Και όχι μόνο αυτό, του δίνει και άλλο μαγαζί σε άλλη περιφέρεια. Άρα λοιπόν, όχι μόνο 6 μήνες δεν είναι τίποτα, όχι η πρόταση που κάνουν τα πετρελοειδή εταιρείες 2 χρόνια να τους αφαιρούν η άδεια, διαπαντός να αφαιρείται η άδεια. Όταν κάποιος κάτι πολύ σοβαρό είναι κλέφτης μία φορά, θα ξαναείνε κλέφτης. Κύριε Ξαναγόπουλο. Τα είπε πολύ σωστά η κυρία Πρόεδρος. Πώς είναι δυνατόν κάποιος να αγοράζει ένα 60 και να πουλάει ένα 58? Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, λέει η πολιτεία, είναι ελεύθερος ανταγωνισμός. Θα πρέπει εδώ να κρεμάσουμε τον Γενικό Γραμματέα του ΣΔΟΕ, όχι γιατί έχασε το στικάκι, όχι γιατί έχασε το στικάκι, αλλά γιατί πήρε δεν το έχασε. Επιτρέψτε μου. Δεν ξέρει πώς αντίγραφα έκανε, κύριε Ξανθακόπουλο. Όχι γιατί έχασε το στικάκι, το οποίο ήταν μέσω εκβιασμού πολιτικών του προϊσταμένων για να το παίζουν μαζί το παιχνίδι, αλλά πόσα τούγουλα πήρε. Και ο κύριος Χατζηδάκης να σταματήσει τις χαροπές δηλώσεις και να πάρει επάνω την υπόθεση. 4 δις, κανονικά, να στο πω λίγο πρακτικά. Με την κυρία Πρόεδρο μπορεί να κάνουμε μία αγωγή στο ελληνικό δημόσιο για διαφυγότα κέρδη 4 δις. Και να τα απαιτήσουμε τον κύριο Χατζηδάκη και τους πολιτικούς του υπαλλήλους. Διότι εδώ παίζει το παιχνίδι. Τα ποσοστά, τα πραγματικά περιθώρια κέρδους των βενζινοπολών είναι μηδαμινά. Δεν βγάζουν να πληρώσουν το προσωπικό τους και τον νίκη τους. Το ξέρω πάρα πολύ καλά, συζητώ συνεχώς μαζί τους. Και η μέθοδοι απλή. Και το μηχάνημα του ελέγχου είναι πάμφθινο και μπορούν να το προμηθευτούν. Δεν έχουν πάρει μηχανήματα να κάνουν τον αυτόματο έλεγχο. Και το θέμα όλου αυτού του δικτύου είναι πασίγνωστο. Τους εκβίαζαν με τον υπόκοσμο. Πίσω από αυτό το κύκλωμα είναι, προσέξτε, αυτοί που στείλουν το παράνομο στοίχημα στις ποδοσφαιρικές ομάδες, αυτοί που κάνουν προστασία μαγαζών της νύχτας, αυτοί που κάνουν λαθρεμπόριο ναρκωτικών, αυτοί που κάνουν
εμπόριο ζωών και έχει να κάνει με την διακίνηση λευκής σαρκός. Λοιπόν, είναι το ίδιο κύκλωμα. Αν αυτό το κύκλωμα είναι υπό την προστασία του εκάστοτε Υπουργού Οικονομικών, του εκάστοτε Υπουργού Ανάπτυξης και των επιτελών τους, πράγματι ο ελληνικός λαός έχει δικαίωμα πυροφλεγός από τα βενζινάδικα να τους κατακάψει. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Αυτό που πιστεύω εγώ είναι ότι αδιαφορούν. Δεν αδιαφορούν, τα παίρνουν, κύριε Κωνσταντάρα. Δεν αδιαφορούν. Τα παίρνουν. Είναι τούβουλα αυτά που παίρνουν. Αυτό χρειάζεται απόδειξη. Τούβουλα. Η απόδειξη. Υπάρχει οικονομικός εισαγγελέας ο οποίος έχει δικαιοδοσία να βγάλει στην Κύπρο, να ανοίξει τις offshore που φύγανε και τα Καϊμάν, να πάει στο Λουξεμβούργο, να ανοίξει τις offshore που πήγανε στις Σεϊχέλες. Πέστε μου. Υπάρχει οικονομικός εισαγγελέας. Λοιπόν, παρακαλώ, μπορώ να συμπληρώσω κάτι? Ναι, θέλω να κάνω μία ερώτηση. Εξαντληθήκαμε με δύο θέματα. Πώς είναι δυνατόν να κάνουμε καταγγελία στο Υπουργείο Παρασκευή για μαγαζιά τα οποία έχουν πειραγμένες αντλίες ή νοθευμένα καύσιμα, Δευτέρα να πηγαίνει το ΣΔΟΕ και να είναι εντάξει τα μαγαζιά? Μπορείτε να μου πείτε ποιος τα έχει ειδοποιήσει? Εμείς ποτέ. Εμείς ποτέ. Μπράβο σας, κυρία μου. Εμείς θα είμαστε κοντά στο καταναλωτή, γιατί αγαπάμε τα μαγαζιά μας. Θέλουμε να εξυπηρετούμε τον κόσμο και όχι να τον εξεπατούμε. Μπορείτε να μου πείτε ποιος έδωσε τη λίστα Λαγκάρντ σε δημοσιογράφο? Ποιος ειδοποίησε, ποιος έδωσε. Είναι μία η πηγή, μία η κεφαλή από όπου φεύγουν όλα όσα γουστάρουν και θέλουν να δίνουν. Και κύριε Κωνσταντάρα, θα ήθελα να κλείσω με το εξής. Δεν ζητώ απάντηση στην ερώτησή μου, ήταν όπως καταλαβαίνετε ανάλογη. Θα ήθελα είναι αυτοί οι οποίοι διαρρέουν γενικώς? Λέγοντας ότι εμείς οι πρατηριούχοι, το σωστό κομμάτι, το υγιές κομμάτι, θέλουμε να μπουν τα συστήματα. Δεν έχουν τα χρήματα. Δεν υπάρχουν χρήματα. Εάν τα βάλει το κράτος, όλοι θα σωθούμε. Και εκείνος που θα σωθεί θα είναι πρώτα το κράτος. Και κάτι πολύ σημαντικό. Όταν βλέπετε σε μαγαζιά ότι παραλαμβάνουν με λευκά βιτία, πάρτε δρόμο και φύγετε. Ένα μαγαζί το οποίο έχει σήμα, παραδείγματος χάρη, ΣΕΛ, BP, ΕΚΟ, πρέπει να έχει βιτιοφόρο μέσα δικό του. Όχι λευκό. Το λευκό μπορεί να πάει στο ελεύθερο πρατήριο. Το οποίο ελεύθερο πρατήριο μπορεί να αγοράσει καύσιμα από όπου θέλει. Είναι επιλογή του. Και είναι επιλογή και του καταναλωτή που πάει σε αυτά τα μαγαζιά. Πολύ καλή πληροφορία που δίνεται. Αυτή την πληροφορία μπορεί να τη χρησιμοποιήσει ο απλός οδηγός του αυτοκινήτου. Ακριβώς. Και κάτι άλλο, να μην παρακινείται και να πηγαίνει σήμερα στο ένα μαγαζί και αύριο στο άλλο μαγαζί, γιατί δήθεν είναι φτηνή βενζίνη. Μία βενζίνη για να είναι φτηνή πρέπει να έχει πακέτο. Να έχει καλή τιμή, να έχει σωστή ποιότητα και σωστή ποσότητα. Αυτή είναι η γεμάτη βενζίνη. Και θέλω να έχετε ένα στέκι, να έχετε ένα πρατήριο που να είναι το δικό σας πρατήριο. Είναι η εποχή πια που πρέπει να έχουμε σχέσεις. Κάθε φορά που δίνετε χρήματα και σας δίνει ο πρατηρίουχος τη βενζίνη, έχετε μία σχέση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή χρονιά. Λοιπόν, εγώ έχω 3 ειδήσεις τώρα και 2 έχει ελευθερία. Και μετά θέλω να τελειώσουμε με τον Αλέκο να μου κουβεντιάσει λίγο τις κάλπες. Γιατί είναι κάπου μεταξύ